ετοίμασε ο κύριος Μαυρομάτης με τα παιδιά. Με τα παιδιά της Σίγμα ΤΑΦ 1 και Σίγμα ΤΑΦ 3. Οι μαθητές του Σίγμα ΤΑΦ 2 θα μας χορέψουν. Δικά σας κολλάζ είναι οτιδήποτε βλέπετε εδώ στη διακόσμηση. Και την επιμέλεια των κολλάζ έκανε η κυρία Χρύσα. Θα ήθελα να ξεκινήσω ζητώντας συγγνώμη από την κυρία Γιόλα, που χθες δεν την ανέφερα, που ετοίμασε το χορευτικό για τη χθεσινή εκδήλωση. Επίσης να επισημάνω ότι κάποια παιδιά τα οποία ζήτησαν συγγνώμη κάνανε ζημιά στις καρέκλες. Τις καρέκλες αυτές που είναι ήδη χαλασμένες. Δεν είναι, μάλλον έκανα λάθος. Το παίρνω πίσω, δεν είναι χαλασμένες. Τις χαλάσαμε. Οι καρέκλες δεν χαλάνε μόνες τους. Κάποια παιδιά θέλησαν να τις χαλάσουν περισσότερο. Φροντίστε λοιπόν, δεν τις χαλάμε τις καρέκλες που καθόμαστε. Πιστεύουμε και για τις επόμενες εκδηλώσεις. Και επίσης θέλω να τονίσω κάτι, ότι σήμερα θα δούμε και άλλα όργανα. Χθες είδαμε τον κύριο Μαυρομάτη για πρώτη φορά στο σχολείο να παίζει μπουζούκι. Σήμερα θα τον δούμε για πρώτη φορά να παίζει λαούτο, που είναι λίγο μεγαλύτερο από το μπουζούκι. Και να παίζει και μπαγλαμαδάκι ή μπαγλαμά. Και τα δύο μαζί. Το οποίο είναι ένα πολύ μικρό μπουζούκι, θα το δείτε. Απόλυτη ησυχία να ξεκινήσουμε. Ορχήστρα, όρο, χορός, ρυθμός, όλα από την ελληνική. Πιθανόν κανένας άλλος λαός στην ιστορία δεν έχει τόσο συχνά αναφερθεί μέσα από τη λογοτεχνία και την τέχνη του στη μουσική. Αν και έχουμε την τύχη να γνωρίζουμε πολλά για το ρόλο της στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων, εν τούτης, ένα μεγάλο κομμάτι αυτής που έχει να κάνει με τον ήχο παραμένει ανεξιχνίαστο. Μέσα από τις ιστορικές πηγές, ωστόσο, καταλαβαίνουμε ότι η μουσική στην αρχαία Ελλάδα έπαιζε ένα ρόλο πιο σημαντικό σε σχέση με τη μουσική στις μέρες μας. Στην αρχαία Ελλάδα η μουσική ήταν απόλυτα συλληφασμένη με την καθημερινότητα όλων των ανθρώπων. Είχε ιδιαίτερη θέση σε όλες τις εκδηλώσεις της προσωπικής και της κοινωνικής ζωής. Η Αθήνα έλαμψε κυριολεκτικά μετά τον 6ο αιώνα, όταν πλέον η μουσική έπαιζε πρωταγωνιστικό ρόλο στις δύο μεγάλες εορτές της πόλης, τα Μεγάλα Παραθήνα και τα Μεγάλα Διονύσια. Στο πλαίσιο των μεγάλων αυτών εορτών, όχι μόνο γίνονταν μεγάλοι διαγωνισμοί, αλλά αναπτύχθηκαν και τα σημαντικότερα μουσικά και ποιητικά είδη της εποχής, με αποκορύφωμα βέβαια το αρχαίο δράμα. Αν και η μουσική έχει κατεξοχήν εορταστικό χαρακτήρα, σημαντικός ήταν ο ρόλος της στις θλιβερές στιγμές της ζωής, στις καθημερινές σκληρές δουλειές, στις στιγμές της χαράς και του γέλιου, στα συμπόσια και στις συγκεντρώσεις, και φυσικά στους γάμους. Ένας ομιλητής συνόδευε τις γυναίκες στο Σύνταγμα, τους εργάτες στο Τρίτο και στο Θερισμό, τους κοπηλάτες, αλλά και τους στρατιώτες στην πορεία τους προς τη μάχη. Άρρηκτα δεμένος ο αθλητισμός με τη μουσική, όχι μόνο γιατί οι μεγάλοι αθλητικοί αγώνες είναι και μουσικούς διαγωνισμούς, αλλά γιατί ο αθλητής τόσο στην προπόνησή του, όσο και στον αγώνα, χρειαζόταν τον ρυθμό του μουσικού για να τον επίκαιρο των ψυχών. Η μουσική, έχοντας το ηθικό χαρακτήρα με τους αρχαίους Έλληνες, θεράπευε ψυχή και σώμα, εξάπτυζε, καταπράγαινε,
Κυριότερη μουσική της αρχαίας Ελλάδας ήταν Μαρσίας, Φρίγιος, Ορφέας, Αμφίωνας. Μουσικά όργανα, ιδιόφωνο με μικρονόφωνο, τύμπανο, κρόταλα, σύστρο, χορδόφωνα, λύρα, κιθάρα, βάρβητος, φωνής, αερόφωνα, αυλός, σύριξ, ίδρυλλης. Και όταν έφτασε στον ποταμό Λάζωνα, στην Πελοπόννησο, παρακάλεσε τον ποταμό να τη σώσει. Ο ποταμός άκουσε και την μεταμόρφωσε σε καλαμιά και την ώρα που πάντα πήγε να την φτάσει και την έπιασε, βλέπει με τα μεγάλες λύπες του ότι αντί για την νύμφη αγκαλιάζει σπασμένα καλάμια και ξεφυσώντας από τη συναγώδια του και κλαίοντας πάνω από τα σπασμένα καλάμια, ακούει να βγαίνει αυτός ο γλυκός ήχος. Και σκέφτηκε αμέσως να κόψει μερικά, τα ένωσε και έτσι έκανε την σύριγγα του Πανός. Ή παγκοσμίως λέγεται πανφλούτ. Μια εξελιγμένη μορφή της σύριγγας είναι αυτή. Και έπαιζε όλη μέρα στο δάσος και μάγιανε τα ζώα, αλλά όταν τον στενοχωρούσαν και τον ευρίαζαν, σκορπούσε και τον πανικό. Από εκεί βγαίνει η λέξη πανικός. Πανικός. Η κιθάρα ή αλλιώς κύθαρες. Είναι τα πνευστά. Είναι αυτά που τα φυσάνε, τους δίνουμε πνοή. Είχαν πολλών ειδών αυλούς και διάβλους. Ένας αυλός για κάθε περίσταση. Άλλος αυλός για τις χαρές, άλλος για τις λύπες, άλλος για τα εμβατήρια. Είχαν περίπου 20 ειδών αυλούς. Άλλος είχε ήχο σιγανό, θρηνητικό, άλλος ήχο δυνατό και επιθετικό. Εδώ έχουμε μία σειρά από αυλούς και διάβλους. Ας πούμε, αυτός έχει σιγανό ήχο. Μόνος αυλός, με μονόκλο σχέδι, διάβλος, δύο αυλοί. Συνήθως ο ένας έπαιζε την μελωδία, ο άλλος κράτησε τον ισοκράτη. Ή σε πολλές περιπτώσεις έπαιζαν και οι δύο την ίδια μελωδία. Φόραγαν στα μάγουλα εδώ ένα λουί, την φορδία ή φορδιά, για να συγκρατεί τα μάγουλα, να συγκρατεί τους μυς των χιλιών, γιατί είναι δύσκολο να παίξουμε με δύο αυλούς μαζί. Ένα παράδειγμα χωρίς τη φορδία. Πάμε αυτά κομωστά, το τύμπανο, τα κρόταλα, τα σύστρα, τα κύβανα ήταν συνδεδεμένα με την υπηρεσιακή λατρεία και με αυτά γλεντούσαν, χόρευαν όλη μέρα και όλη νύχτα. Κρόταλο, από το ρήμα κροταλίζω, κρότος, ένα φίδι να πούμε κροταλίας. Από εκεί βγαίνει η λέξη. Κρόταλο. Σύστρο, από το ρήμα σύρο με έψιλον, σεισμός. Και κύβανα. Για να ακούσουμε τα κύβανα.
εδώ παίρνω μηχανικό, τον χτυπάω με ένα σιλί. Βυζαντινή μουσική είναι η εξέλιξη και καλλιέργεια της αρχαίας ελληνικής μουσικής. Είναι η πατροπαράδοση επίσημος μουσική της ελληνικής ορθοδόξης εκκλησίας. Ψάρεται στις ορθόδοξες εκκλησίες και πήρε το όνομα αυτό από την περιοχή του Βυζαντίου, που είναι η πρώτη ονομασία της πρωτεύουσας της Νέας Αυτοκρατορίας κατά τον Κωνσταντίνο Παπαϊκό. Έλληνες και ξένοι ιστορικοί συμφωνούν ότι αυτές οι μελωδίες, εκκλησιαστική οίκη και γενικά το όλο σύστημα της βυζαντινής μουσικής συνδέεται στενά με τη μουσική της αρχαίας Ελλάδας. Η βυζαντινή μουσική τεχνείται για την απλότητα, τη σεμνότητα και την ιεροπρέπεια που δημιουργεί το άκουσμα άλλου. Είναι φωνητική, μονόφωνη και συνοδεύεται από το λεγόμενο ισοκράτημα ή ίσο. Επίσης, με τη βυζαντινή σημειογραφία καταγράφεται ο άλλος εκπρόσωπος της ερωτοσιακής μουσικής. Μην ξεχνάμε πως η πρώτη φορά που γράφτηκε η δυτική μουσική στον ελληνικό χώρο ήταν στο οικονομικό όρθιο. Μέχρι τότε, η μουσική καταγραφόταν και διδάσκονταν με το σύστημα της πρωτινής σημειογραφίας. Μερικοί από τους σημαντικότερους σημειογράφους και μουσικούς ήταν ο Ρωμανός ο Μελωδός, Ιωάννης ο Μασκηνός, Ανδρέας ο Φτής και Θεόδωρος Κουδίκης. Η ελληνική πατροσιακή μουσική είναι, εκτός από τις περιοχές, τα παραδοσιακά τραγούδια και οι σκοποί μπορούν να ξενοποιηθούν με βάση το περιεχόμενό τους και την περίσταση στην οποία παίζουν. Τα κριτικά, κλέφτικα, ιστορικά, αποκριάτικα, του γάμου, της ξενιτιάς, της αγάπης, της δουλειάς. Τα όργανα της δημοτικής μουσικής μας είναι πολλά. Ο ζουρνάς, το κλαρίνο, η φλογέρα, το βιολί, το σαντούρι, ο ταμπουράς, το κανονάκι, το λαούτο, το ταούλι, το τουμπριλέκι, το ντέφι. Η ιστορία του ρεμπέτικου ταυτίζεται με την ιστορία της νεότερης Ελλάδας από το τέλος του 1800 ως το 1950-1955 περίπου. Από το 1912 μέχρι το 1922, η κρασιατική καταστροφή, η ηπειρωτική Ελλάδα δέχεται πάνω από 1,5 εκατομμύριο Έλληνες πρόσφυγες. Η συγκέντρωση του προσφυγικού πληθυσμού στα αστικά κέντρα, κυρίως μετά την κρασιατική καταστροφή, συντέλεσε στη δημιουργία και ανάπτυξη του ρεμπέτικου. Τα τραγούδια των προσφύγων, σε συνδυασμό με τα δημοτικά, τα νησιώτικα και τα μουσικά είδη της Δύσης, που υπάρχουν στην ηπειρωτική Ελλάδα την ίδια εποχή, βοήθησαν στη δημιουργία του ρεμπέτικου τραγουδιού. Οι μουσικές ρίζες του ρεμπέτικου βρίσκονται στη βυζαντινή μουσική και στο δημοτικό τραγούδι του ελληνικού πληθυσμού, της Μικράς Ασίας και των νησιών του Αιγαίου. Ο όρος ρεμπέτης στην περίοδο της τουρκοκρατίας σημαίνει αυτόν που ζει εκτός νόμου, έξω από τους κανόνες ζωής μιας κοινωνίας. Σύμφωνα με τον μελετητή του ρεμπέτικου, Ηλία Πετρόπουλο, ρεμπέτης θα πει εξεχερμένος αντίθεσος. Ρεμπέτικα είναι τα τραγούδια που εκφράζουν τους εργάτες, τους μικρομεσαίους, τους περιθωριακούς. Οι στίχοι των πρώτων ρεμπέτικων αποτελούν ένα κράμα, παλιά δημοτικά τραγούδια και λαϊκά δύσματα, συνήθως από τη Σπύρτη. Οι χωροί που χορεύονταν τα ρεμπέτικα και εξακολουθούν να υπάρχουν από εκείνη την εποχή είναι τρεις: ο Χασάπικος, ο Ζεϊβέρικος και ο Τριφυτέλη. Κύρια όργανα στην περιοχή της Μύρτης είναι το βιολί, το ούτι, το κανονάκι, το σαρδούρι και η κιθάρα. Ενώ στην περιοχή της πόλης παρατηρείται η εναλλαγή του βιολού με την πολίτικη λύρα. Τα τραγουδιά αυτά ακούγονται στα σοκάκια, στις ταβέρνες και στα λαϊκά κέντρα των πόλεων. Το δεύτερο είδος είναι τα όργανα αυτά που εμφανίζονται στην Ελλάδα, με αντιπροσωπευτικά όργανα, τα όργανα που παίζονταν σε κλειστούς χώρους, όπως ο ταμπουράς ή αργότερα το μπουζούκι και ο μπαγλαμάς. Το 1932 κυκλοφορούν οι πρώτες ηχογραφήσεις τραγουδιών από το Μάρκο Παπακάλη.
εθνικό τραγούδι αντιπροσωπεύεται από κρυσταλλώνει τις αυτές δύο εντελώς διαφορετικών παραδόσεων της ελληνικής λαϊκής παράδοσης του τοπικού προσανατολισμού. Ο Μήτης Θεοδωράκης ορίζει το έντεχνο λαϊκό τραγούδι ως ένα σύγχρονο σύνθετο μουσικό εργοτέχνη που θα μπορεί να αφομοιωθεί δημιουργικά. Αφετηρία της προσπάθειας αυτής είναι ο επιτάφιος του 1958 σε πίεση ρίκη. Κατά μία έννοια λοιπόν, το έντεχνο ελληνική μουσική προκύπτει από το πάντρεμα της ποιητικής τέχνης και της σύγχρονης ελληνικής μουσικής. Φυσικά, το έργο ενσωμάτωσε δημιουργικά τη λαϊκή μουσική παράδοση και το ρεμπέτικο. Κάποιοι από τους εκπροσώπους αυτού του ρεύματος υπήρξαν ο Μήτης Θεοδωράκης και ο Μάνος Χατζηδάκης, με άξιους συντεχνιστές δημιουργούς όπως ο Νίκος Μαμακάκης, ο Χρήστος Θεωτής, ο Θάνος Μικρούτσικος, ο Ηλίας Αντριόπουλος, ο Δήμος Κούτσης, ο Μάνος Λοΐζος, ο Στάνος Τσακάτος, η ίδια Άσουσα, μουσικάλης τεχνητικά περίπτωση του Διονύση Σαββόπουλου. Sì,
Thank you.